εξαωράκι σήμερα, εσύ. Τίποτα, 7ωρο. Αυτός. Ποιος? Με τη μαύρη. Λένε Τι? είχε κάτι πλεξίματα με τη Λίνα. Με τη Λίνα. Ναι. Α, όντως. Ναι, κάτι ένα παιδί βοήθησε, είχαν φασαρία. Ένα παιδί, ποιος? Είναι φίλος. Ναι, αλλά τι δεν καταλαβαίνω. Έλα εδώ που σου μιλάω. Σου μιλάω. Σου μιλάω. Εσύ γιατί με χτύπησες, ρε? Γιατί τις φέρεις έτσι, ρε μαλάκα? Και εσύ τι ζόρι τραβάς? Μη το παιδί, ας το ήσυχο. Κατάλαβες γιατί? Γιατί έχω βαρεθεί να βλέπω τα είδες να βαράνε γυναίκες. Ρε μαμά, ποτέ δεν μπόρεσα να ξεχάσω τη στιγμή που την είδα να σε χτυπάει. Δεν μπόρεσα να σε υπερασπιστώ. Συγγνώμη, μαμά. Τι είναι αυτά που λες, παιδί μου. Εγώ συγγνώμη. Εσύ τι, μόνη σου ήσουν. Δεν έχεις κανέναν. Το ίδιο θα γινόταν και με εκείνη την κοπέλα. Θα ήμουν θεατή σε έναν κόσμο γεμάτο παρατηρητές. Μάνα, πρώτη φορά νιώσα αξία όταν άρχισα να το χτυπάω. Πρώτη φορά. Παιδί μου, αξία δεν σου δίνει όταν χτυπάς. Η βία δεν έχει καμία σημασία. Αξία έχεις από τότε που γεννήθηκες και έκανες όλα αυτά τα πράγματα που με έκαναν να σε καμαρώνω, παιδί μου. Τι λέει αγόρι, είναι μόνο καλά.